Μια μέρα, ο Πλουφ αποφάσισε να κάνει κάτι που κανένας βάτραχος δεν είχε κάνει ποτέ. Να ανέβει στον Όλυμπο και να γνωρίσει από κοντά τους θεούς. Ουφ, τι ψηλό βουνό! Γιατί πρέπει να είναι τόσο μακριά οι θεοί? Δεν έβαζαν ένα ασανσέρ καλύτερα? Έφτασα! Πόπο! Τι παλάτι είναι αυτό? Σαν τεράστιο νούφαρο! Χρυσό νούφαρο! Οι θεοί σίγουρα ζουν με στυλ. Λοιπόν, φίλοι μου, ήρθε η ώρα να γνωρίσω τους θεούς. Πώς λέτε να τα πάω? Ελπίζω να μην κάνω πολλές γκάφες ή μήπως να κάνω. Χαχα. Εμπρός λοιπόν. Πόπο, πολλά σκαλοπάτια. Και τι γιγαντιαίος τύπος είναι αυτός? Πλουφ, σε περίμενα. Καλώς ήρθες στον Όλυμπο. Εγώ είμαι ο Δίας, ο βασιλιάς των θεών. Με περίμενες? Τέλεια! Είμαι διάσημος και εδώ πάνω. Χαχαχα. Είσαι ο βασιλιάς? Μπράβο! Και τι ακριβώς κάνουν οι θεοί, Δία? Ο καθένας από εμάς έχει ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Μικρέ βάτραχε. Φροντίζουμε τους ανθρώπους, τη φύση, την τέχνη, την αγάπη και πολλά άλλα πράγματα στον κόσμο. Δηλαδή, είστε σαν μια ομάδα που δουλεύει μαζί. Μοιάζει λίγο σαν τη λίμνη μου. Εκεί ο καθένας έχει τη δική του δουλειά. Εγώ, για παράδειγμα, είμαι υπεύθυνος για το να κάνω γκάφες. Λοιπόν, Πλουφ, εδώ θα δεις πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Οι θεοί είναι έτοιμοι να σου δείξουν τη δύναμή τους. Θες να γνώριζες μερικούς? Και βέβαια. Ακολούθησέ με λοιπόν και θα γνωρίσεις θεούς που ούτε φαντάζεσαι. Ουάου! Ανυπομονώ να δω τι κρύβει αυτό το μέρος. Ο Πλουφ προχώρησε μέσα σε έναν κήπο τόσο όμορφο που δεν είχε ξαναδεί κάτι παρόμοιο. Πόπο, τι όμορφος κήπος! Μυρίζει υπέροχα! Εκεί καθόταν η θεά Ήρα, η βασίλισσα των θεών και προστάτηδα της οικογένειας και του γάμου. Γεια σου, μικρέ μου βατραχάκο. Γεια σου, Ήρα! Ο Δίας μου είπε πως είσαι η γυναίκα του, η βασίλισσα, και πως έχεις έναν κήπο με πολλά τριαντάφυλλα. Να δοκιμάσω ένα! Μικρέ μου βάτραχε, αυτά τα λουλούδια δεν τρώγονται. Είναι σύμβολα της αγάπης και της οικογένειας. Δηλαδή, αν κάποιος μυρίσει αυτά τα τριαντάφυλλα θα αγαπιέται περισσότερο? Όχι ακριβώς, Πλουφ, αλλά όπως φροντίζω αυτά τα λουλούδια να ανθίζουν, έτσι φροντίζω και την αγάπη μεταξύ των ανθρώπων, για να είναι ευτυχισμένοι και να δημιουργούν οικογένειες. Δηλαδή, και του μπαμπά μου με τη μαμά μου? Βέβαια, Πλουφ, για να αγαπιούνται και να κάνουν πολλά παιδάκια ή βατραχάκια. Τώρα κατάλαβα. Γι' αυτό έχω τόσα πολλά αδερφάκια. Ίσως, Πλουφ, αλλά να θυμάσαι, η αγάπη μεγαλώνει όταν την φροντίζουμε. Τότε, μόλις γυρίσω στη λίμνη, θα προσέχω κι εγώ την αγάπη. Θα κάνω κομπλιμέντα στους φίλους μου. Και ίσως, να δώσω και καμιά αγκαλιά. Αυτό είναι ένα υπέροχο ξεκίνημα, μικρέ μου βάτραχε. Λίγο αργότερα, ο Πλουφ βρέθηκε σε ένα μέρος που δεν είχε ξαναδεί ποτέ. Μια βιβλιοθήκη πιο μεγάλη και από το δάσος του. Πω, τι μαγικό μέρος είναι αυτό και πόσα πολλά βιβλία. Πρέπει να είναι δισεκατομμύρια, όχι 3 εκατομμύρια. Σε λίγο από μια πελώρια σκάλα κατέβηκε η θεά της Σοφίας, η Αθηνά. Γεια σου, Πλουφ. Ο Δίας μου είπε πως επιτέλους έφτασε στον Όλυμπο και ήρθα να σε γνωρίσω. Να δω από κοντά αυτόν τον τρελούτσικο βατραχάκο της λίμνης που αναστατώνει όλον τον κόσμο. Είδατε που σας έλεγα. Η φήμη μου έχει φτάσει και στον Όλυμπο. Αλήθεια, πώς ξέρατε πως θα έρθω στον Όλυμπο? Εμείς οι θεοί όλα τα ξέρουμε, Πλουφ. Λοιπόν, πώς σου φαίνεται η βιβλιοθήκη μου? Είναι μαγική! Εδώ, μικρέ μου βατραχάκο, βρίσκεται όλη η σοφία του κόσμου. Και όλα αυτά τα διαβάζεις εσύ? Δεν κουράζεσαι? Η γνώση είναι ένα ταξίδι, Πλουφ. Όσο περισσότερο διαβάζεις, τόσο περισσότερα ανακαλύπτεις. Ορίστε, διάβασε αυτό το βιβλίο να δούμε τι θα μάθεις. Τέλεια! Πάω να διαβάσω. Τρελαίνομαι για ανακαλύψεις. Πω, τι λέει εδώ? Σοβαρά? Η γη είναι στρογγυλή? Πάω πίσω να το πω στην Αθηνά. Αθηνά. Διάβασα πως η γη δεν είναι επίπεδη σαν τη λίμνη μου. Ακριβώς, Πλουφ. Και αν διαβάσεις περισσότερα θα μάθεις και το γιατί. Τέλειο! Θα το πάρω μαζί μου. Θα πω στα βατραχάκια της λίμνης ότι ο κόσμος δεν είναι επίπεδος και θα τα τρελάνω. Λοιπόν, Αθηνά, τρέχω για το επόμενο βιβλίο που θα διαβάσω. Ένα βιβλίο για το πώς να πιάνω μύγες πιο γρήγορα. Έλα εδώ, καλό μου βιβλίο, θα σε φτάσω. Πού θα μου πας? Αχ, πέφτω. Εντάξει, βιβλία, κερδίσατε. Εγώ παραδίνομαι. Ο Πλουφ, με την περιέργεια που πάντα τον διακρίνει, ξεκίνησε για να βρει την Άρτεμη, τη θεά του κυνηγιού και της φύσης. Τι μαγικά πράγματα θα μάθαινε από εκείνη άραγε?
Πήγε σε ένα μεγάλο δάσος που του είπαν πως βρισκόταν η Άρτεμη και κυνηγούσε. Wow, αυτή πρέπει να είναι η Άρτεμη. Πώς το έκανε αυτό? Έριξε το βέλος και πέτυχε ακριβώς το στόχο. Εγώ αν το έκανα αυτό, θα έριχνα το βέλος στον εαυτό μου. Γεια σου, μικρέ βάτραχε. Πρέπει να είσαι ο Πλουφ που ψάχνει να μάθει πώς να πιάνει μύγες. Ναι, έχω βαρεθεί να χάνω μύγες στη λίμνη. Μου ξέφυγαν 5 αυτή την εβδομάδα. Νομίζω ότι κάνουν πάρτι πίσω από την πλάτη μου. Λοιπόν, θα σου δείξω πώς να παρατηρείς τις μύγες και να περιμένεις τη σωστή στιγμή για να τις πιάσεις. Θέλει υπομονή, ακρίβεια και ησυχία. Πλουφ, είπαμε, το κυνήγι θέλει ησυχία. Δεν φταίω εγώ. Κάποιο ζουζούνι μου μπήκε στη μύτη. Λοιπόν, τώρα κάνε ησυχία, συγκεντρώσου και προσπάθησε να πιάσεις τη μύγα. Τα κατάφερα. Άρτεμη, είμαι ο βασιλιάς των μυγών τώρα. Μπράβο, μικρέ μου φίλε, αλλά θυμήσου, η υπομονή είναι το μεγαλύτερο όπλο σου. Ο Πλουφ, μετά τη γνωριμία του με την Άρτεμη, γύρισε στο παλάτι των θεών. Εκεί που περπατούσε στις διάφορες αίθουσες, ξαφνικά έπεσε πάνω στο θρόνο του Δία. Πω, αυτός πρέπει να είναι ο θρόνος του Δία. Φανταστικός. Αχ, δεν γίνεται. Πρέπει να κάτσω στο θρόνο. Wow, τώρα είμαι κι εγώ βασιλιάς. Πλουφ, τι κάνεις εκεί? Οχ, ο Δίας θα με σκοτώσει. Έκατσες στον θρόνο μου, εξαφανίσου αμέσως. Έτσι και σε πιάσω. Και πάνω που πήγα να γίνω έστω και για λίγο βασιλιάς. Την ώρα που ο Πλουφ έτρεχε μακριά από την αίθουσα με το θρόνο του Δία, ένας άλλος θεός περπατούσε εκεί κοντά. Ο Πλουφ συνέχισε την περιπλάνησή του στο παλάτι, μέχρι που κάποια στιγμή άκουσε «Μουσική! Πω, τι ωραία μουσική είναι αυτή! Από πού έρχεται?» Σε μια διπλανή αίθουσα βρήκε έναν άλλο θεό να παίζει μουσική με μια χρυσή λύρα. Γρήγορα πήγε και κάθισε δίπλα του. Καλώς τον Πλουφ. Και εσύ με ξέρεις, αφού τελικά είμαι τόσο διάσημος, μήπως να σου δώσω ένα αυτόγραφο? Αλήθεια, εσύ ποιος θεός είσαι? Είμαι ο Απόλλωνας, ο θεός της μουσικής, Πλουφ. Απόλλωνα, πώς καταφέρνεις να παίζεις τόσο ωραία μουσική? Είναι όλα θέμα πρακτικής και αγάπης για τη μουσική. Όταν αγαπάς κάτι πολύ, τότε το κάνεις όλο και καλύτερα. Κι εγώ παίζω μουσική, Απόλλωνα. Να σου δείξω? Και βέβαια. Άκου τι ωραία μουσική παίζω. Η μουσική θέλει αρμονία, Πλουφ, όχι βατραχονότες. Ήταν πρωτότυπη σύνθεση. Την ονομάζω το πηδικτό τραγούδι του Πλουφ. Καλά λένε πως είσαι ένας τρελούτσικος βατραχάκος, Πλουφ. Να σου δώσω τώρα αυτόγραφο? Χαχα. Στη συνέχεια, ο Πλουφ βγήκε από το παλάτι των θεών για να κάνει μία βόλτα στη φύση. Βρέθηκε ξαφνικά σε έναν μαγικό κήπο γεμάτο λουλούδια σε κάθε απόχρωση του ουράνιου τόξου. Πω, αυτός ο κήπος είναι μαγικός. Τόσα ωραία χρώματα. Είναι σαν να μπήκα μέσα σε ζωγραφιά. Στη μέση του κήπου στεκόταν η Αφροδίτη, η θεά της ομορφιάς και της αγάπης, περιτριγυρισμένη από λάμψη. Και τι όμορφη θεά! Αυτή θα πρέπει να είναι η θεά της ομορφιάς. Ακριβώς, Πλουφ. Είμαι η θεά της ομορφιάς και της αγάπης. Και αυτός είναι ο κήπος μου. Αλήθεια, τι κάνεις? Και τα λουλούδια είναι τόσο ωραία. Τους ρίχνω αυτήν την μαγική χρυσόσκονη και κοίταξε πώς γίνονται τα χρώματά τους. Αφροδίτη, θέλω και εγώ τέτοια χρυσόσκονη, για να τη ρίχνω στα νούφαρα της λίμνης μου. Μπορείς να την φτιάχνεις και μόνος σου, αρκεί να απλώνεις τα χέρια σου πάνω από τα νούφαρα και να αισθάνεσαι αγάπη για αυτά. Τότε, από τα χέρια σου θα φεύγει χρυσόσκονη αγάπης και τα νούφαρά σου θα αρχίζουν να λάμπουν. Σε οτιδήποτε ρίχνεις χρυσόσκονη αγάπης, θα λάμπει. Το σκέφτηκε ο Πλουφ και αποφάσισε μόλις γυρίσει σπίτι του να ρίχνει κάθε μέρα χρυσόσκονη σε όλους. Θα ρίχνω στα νούφαρα, στους γονείς μου, στα αδελφάκια μου, στους φίλους μου, ακόμη και στις μύγες. Έτσι θα είναι πιο νόστιμες. Ο Πλουφ, περίεργος όπως πάντα, βρέθηκε έξω από ένα αρχαίο πέτρινο κτίριο το οποίο του κίνησε την περιέργεια. Κατευθύνθηκε προς την είσοδο που ήταν σκαλισμένη πάνω στο βουνό. Ο μικρός βατραχάκος δεν γνώριζε πως μέσα τον περίμενε ανυπόμονα ο θεός του πολέμου και του θάρρους, ο Άρης. Οχ, ποιος είναι πάλι αυτός ο ψηλός, με αυτό το γυμνασμένο σώμα? Καλώς τον σκανταλιάρη βάτραχο. Είμαι ο θεός Άρης και σε περιμένω γιατί έχω μία εντολή από τον βασιλιά. Ο Δίας μου είπε πως επειδή έδειξες θράσος και κάθισες στο θρόνο του, τώρα θα πρέπει να δείξεις και θάρρος. Θάρρος? Ποιος εγώ, ο Ατρόμητος? Ωραία τα λόγια.
Αλλά ο Θεός Δίας θέλει πράξεις. Λοιπόν, θα περάσεις μέσα από μία σπηλιά με σταλακτίτες και σταλαγμίτες και εάν δεν φοβηθείς και σταματήσεις, στο τέλος της σπηλιάς σε περιμένει μία πολύ μεγάλη έκπληξη. Έκπληξη? Τρελαίνομαι για εκπλήξεις. Ψηλέ Θεέ, δεν φοβάμαι τίποτα. Πηγαίνω αμέσως. Αχ, πού πάω? Φοβάμαι, αλλά δεν μπορούσα να του το πω. Ας είναι καλά η έκπληξη. Πω. Περίεργα είναι εδώ μέσα. Αλλά θα τα καταφέρω. Αμάν, ένα τεράστιο χρυσό νούφαρο που λαμπυρίζει. Φοβερό, καταπληκτικό, φανταστικό. Τα κατάφερα. Δεν φοβήθηκα και να το φοβερό νούφαρο. Μπράβο μου. Ψηλέ, πες στο Δία πως ο Πλουφ όλα τα καταφέρνει. Τώρα που δεν φοβάμαι εδώ μέσα, θα συνεχίσω να δω πού βγάζει αυτή η πόρτα στο βάθος. Βγήκα σε μία παραλία. Πώς είναι δυνατόν, αφού ήμουν σε βουνό? Μα τι γίνεται τελικά στον Όλυμπο? Αμάν, η θάλασσα σήκωσε ξαφνικά κύμα. Ποιος είναι αυτό? Σιγά μεγάλε, με έκανες μουσκεμα. Αν ήξερα θα έφερνα και καμιά πετσέτα. Είσαι αστείος, μικρέ βάτραχε. Δεν ήξερα ότι είχες θάρρος να έρθεις τόσο κοντά στα νερά μου. Δικά σου είναι τα νερά? Εγώ τα προστατεύω, Πλουφ. Είμαι ο Ποσειδώνας, ο θεός της θάλασσας. Κοίτα που κι άλλος ξέρει το όνομά μου. Και δεν έχω παίξει και στην τηλεόραση. Μόνο στο YouTube. Τελικά, μήπως είμαι φίρμα? Λοιπόν, Ποσειδώνα, για πες μου, τι ακριβώς προστατεύεις? Η θάλασσα είναι το σπίτι πολλών πλασμάτων και χρειάζεται τη φροντίδα μας. Ψάρια, δελφίνια, κοράλια, φάλαινες και άλλα πολλά ζουν εδώ. Αν πετάμε σκουπίδια, αυτά τα πλάσματα υποφέρουν. Προσέχω λοιπόν η θάλασσα να είναι καθαρή για να μπορούν να ζουν όμορφα. Σκουπίδια στη θάλασσα. Εγώ ούτε νούφαρο δεν πετάω. Θα πω σε όλους μου τους φίλους να την προσέχουν. Μπράβο, Πλουφ. Γι' αυτό και εγώ σου κάνω δώρο. Ένα μεγάλο κοχύλι για να το βάζεις στο αυτί σου και να ακούς τους ήχους της θάλασσας. Κι έτσι χαρούμενος ο Πλουφ από την γνωριμία του με τον Ποσειδώνα και το δώρο που του έδωσε, έκανε μια βουτιά στην καθαρή θάλασσα και μετά γύρισε στο παλάτι των θεών. Καθώς ο Πλουφ πλησίαζε το παλάτι, τα μάτια του γέμισαν από το χρυσαφένιο φως των απέραντων χωραφιών. Στη μέση τους, μια γυναίκα με ζεστό χαμόγελο φρόντιζε τα στάχια με στοργή σαν να τους μιλούσε. Ουάου! Αυτά τα χωράφια είναι απίστευτα! Είναι σαν να βρίσκομαι σε έναν χρυσαφένιο παράδεισο. Καλώς ήρθες, μικρέ βάτραχε. Είμαι η Δήμητρα, η θεά της Γεωργίας. Εδώ φροντίζω τα χωράφια μου για να έχουν οι άνθρωποι τροφή και τα ζώα τους καρπούς της γης. Πω! Εσύ είσαι υπεύθυνη για όλα αυτά τα στάχια? Είναι σαν χρυσός! Εγώ στη λίμνη δεν έχω στάχια. Έχω φύκια. Εσύ καλλιεργείς φύκια? Όχι, Πλουφ, αλλά καλλιεργώ φρούτα, λαχανικά και σιτηρά. Αυτά μεγαλώνουν με τη φροντίδα μου και την αγάπη μου. Και όταν μεγαλώσουν αρκετά, τότε τα θερίζω. Πω, Δήμητρα, αυτό το δρεπάνι σου φαίνεται πολύ μαγικό. Μήπως μπορεί να κόψει και τα φύκια της λίμνης? Έτσι θα έκανα το καθάρισμα πολύ πιο γρήγορα. Μικρέ μου Πλουφ, το δρεπάνι μου είναι για στάχια, όχι για φύκια. Αλλά αν θέλεις, μπορώ να σου δείξω πώς να φροντίζεις τα δικά σου φυτά στη λίμνη. Φυτά? Αχ, Δήμητρα, αν μπορούσα να καλλιεργήσω μύγες και ακρίδες, τότε θα ήμουν ο πιο χαρούμενος βάτραχος στον κόσμο. Μύγες και ακρίδες, Είσαι πραγματικά μοναδικός, Πλουφ. Αλλά ποιος ξέρει, με λίγη φαντασία όλα είναι πιθανά. Η Δήμητρα συνέχισε το θερισμό της, γελώντας με το μοναδικό χιούμορ του Πλουφ. Και εκείνος, γεμάτος ενθουσιασμό, αποφάσισε πως μία μέρα ίσως προσπαθήσει να φτιάξει το δικό του κήπο με μύγες. Ο Πλουφ συνέχισε την περιπλάνησή του στον Όλυμπο, ώσπου έφτασε σε ένα εργαστήριο γεμάτο με παράξενα αντικείμενα. Τι είναι αυτό το μέρος? Μήπως είναι το μέρος όπου οι θεοί φτιάχνουν τα παιχνίδια τους? Πλησιάζοντας, είδε έναν θεό να δουλεύει πάνω από ένα μεγάλο αμόνι. Ήταν ο Ήφαιστος, ο θεός της φωτιάς και των μεταλλουργών. Παρότι κουτσός, δούλευε με εκπληκτική δεξιοτεχνία. Γεια σου! Εσύ φτιάχνεις όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα? Γεια σου, μικρέ βάτραχε. Ναι, εδώ φτιάχνω όπλα, θρόνους και ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Αλήθεια! Και πώς τα καταφέρνεις? Δεν κουράζεσαι? Μικρέ μου φίλε, δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος για να φτιάξεις κάτι σπουδαίο. Το μυστικό είναι να αγαπάς αυτό που κάνεις και να προσπαθείς πάντα με την καρδιά σου. Δηλαδή, μπορώ κι εγώ να φτιάξω κάτι? Ένα σούπερ δίκτυ για να πιάνω ακρίδες, ας πούμε. Φυσικά. Όμως, πρώτα πρέπει να μάθεις πώς να χρησιμοποιείς τα εργαλεία με ασφάλεια. Εδώ, έλα να σου δείξω κάτι. Ο Ήφαιστος έδειξε στον Πλουφ
πώς να λυγίζει ένα μικρό κομμάτι μέταλλο σε σχήμα καρδιάς. Ο μικρός βάτραχος τον παρακολουθούσε μαγεμένος. Ο Πλουφ αποχαιρέτησε τον ύφεστο με χαρά και ένα μικρό αναμνηστικό που είχε φτιάξει με τη βοήθειά του. Καθώς έφευγε, σκέφτηκε ότι δεν έχει σημασία πώς είσαι εξωτερικά, αλλά τι κάνεις με τη δύναμη της καρδιάς σου. Καθώς ο Πλουφ προχωρούσε στο ταχυδρομείο των θεών, το θέαμα τον άφησε με το στόμα ανοιχτό. Ένα ταχυδρομείο φτιαγμένο στα σύννεφα, όπου μπλε ηλεκτρικές γραμμές λαμπύριζαν στον αέρα, μεταφέροντας μηνύματα από Θεό σε Θεό, ενώ περιστέρια πετούσαν ανάμεσά τους, κουβαλώντας χειρόγραφους πάπυρους. Wow! Αυτό είναι μαγικό! Ένα ταχυδρομείο στον ουρανό είναι σαν να βρίσκομαι μέσα σε έναν ηλεκτρικό καταράκτη. Ελπίζω να μην με χτυπήσει κανένα μήνυμα κατά λάθος. Τότε στο ταχυδρομείο εμφανίστηκε ο Θεός Ερμής, ο αγγελιαφόρος των θεών. Μην ανησυχείς, μικρέ βάτραχε. Αυτές οι γραμμές δεν χτυπάνε, μεταφέρουν μόνο τα πιο γρήγορα μηνύματα. Όμως βλέπω πως εσύ έχεις το θάρρος να έρθεις μέχρι εδώ. Θάρρος, όχι ακριβώς. Περισσότερο περιέργεια. Ήθελα να δω πώς δουλεύει το ταχυδρομείο σας και ίσως να στείλω κι εγώ ένα μήνυμα. Γίνεται? Φυσικά. Κάθισε στο κεντρικό γραφείο και γράψε ό,τι θέλεις. Το μήνυμά σου θα ταξιδέψει με τα περιστέρια ή τις ηλεκτρικές γραμμές όπου κι αν χρειαστεί. Έτοιμο. Ελπίζω το μήνυμα να φτάσει στη μαμά μου. Της έγραψα πως εδώ είναι τέλεια, αλλά δεν βρήκα πουθενά ακρίδες. Γυρνώντας ο Πλουφ στο παλάτι και ενώ ήταν έτοιμος να επιστρέψει στο σπίτι του στη λίμνη, τον περίμενε μία έκπληξη. Ο Διόνυσος, ο θεός του γλεντιού και του κρασιού, είχε ετοιμάσει ένα πάρτι προς τιμήν του Πλουφ. Ένα πάρτι? Για μένα? Δεν το πιστεύω. Οι θεοί του Ολύμπου κάνουν πάρτι για μένα. Σε ευχαριστώ πολύ, Διόνυσε. Είσαι τρελούτσικος βατραχάκος, σαν και εμένα. Γι' αυτό πάμε να διασκεδάσουμε. Στην υγειά σου, Πλουφ. Να είσαι πάντα καλά να μας κάνεις να γελάμε. Ουφ, έσκασα. Με τόσο φαγητό δεν μπορώ να κάνω τίποτα τώρα. Ώρα για χορό. Έλα και οι θεοί σου γράψαμε ένα τραγούδι. Στον Όλυμπο ανέβηκες, γεμάτος θάρρος και χαρά. Τους θεούς γνώρισες με γυμάτη καρδιά. Ήρθες και μας έφερες, γέλαμε τις τρέλες. Ποτέ δεν θα ξεχάσουμε του Πλουφ τις περιπέτειες. Πλουφ, να θυμάσαι η ζωή είναι γιορτή. Να μαθαίνεις πάντα να γελάς, δεν είναι τα πολύ. Μη φοβάσαι τίποτα, τον κόσμο να γυρνάς. Και νέες περιτέντες για πάντα να ζητάς. Να θυμάσαι, η ζωή είναι γιορτή. Να μαθαίνεις πάντα να γελάς, Έλενα πολύ. Μη φοβάσαι τίποτα, τον κόσμο να γυρνάς. Και νέες περιτέντες για πάντα να ζητάς. Πλουφ, να θυμάσαι, η ζωή είναι γιορτή. Να μάμα φέρεις πάντα να γελάς, Έλενα πολύ. Μη φοβάσαι τίποτα, τον κόσμο να γυρνάς. Και νέες περιπέτειες για πάντα να ζητάς. Για πάντα να ζητάς. Έφτασε πλέον η στιγμή ο Πλουφ να επιστρέψει στο σπίτι του. Στη μεγάλη βεράντα του παλατιού όλοι οι θεοί είχαν συγκεντρωθεί. Στο κέντρο, ο Δίας στεκόταν με ένα μικρό στέμμα στο χέρι του, ενώ ο Πλουφ κοίταζε γύρω του γεμάτος ενθουσιασμό. Πλουφ, μικρέ μας φίλε, ήρθες στον Όλυμπο με περιέργεια και θάρρος. Έμαθες, διασκέδασες και έφερες γέλια σε όλους μας. Γι' αυτό σήμερα σε χρήζω. Βασιλιά των μικρών ηρώων. Βασιλιάς? Εγώ? Wow! Μα τι κάνει ένας βασιλιάς? Μοιράζει τη σοφία του και την αγάπη του. Έχει πάντα θάρρος και δεν ξεχνά ποτέ να γελάει και να μαθαίνει, όπως εσύ, Πλουφ. Και έτσι ο μικρός βασιλιάς με το στέμμα στο κεφάλι ξεκίνησε για την επιστροφή στην οικογένειά του.
Έλα Πλούφ, να σε ξεπροβοδήσω. Και μην ξεχνάς, πάντα να γελάς και να μαθαίνεις. Άντε και καλό σου ταξίδι. Ευχαριστώ, Δία. Δεν θα σας ξεχάσω ποτέ. Γεια σας, φίλοι μου. Μη με ξεχάσετε. Θα επιστρέψω σύντομα, με ακόμα περισσότερες γκάφες και περιπέτειες.